Το ορεινό τρέξιμο για μένα δεν είναι απλά το τρέξιμο σαν τρέξιμο. Αλλά είναι κάτι πολύ περισσότερο. Η συνηθισμένη ζωή στην πόλη μας επιβάλλει ένα ρυθμό γεμάτο άγχος και πιέσεις, αφαιρώντας μας συχνά την ευκαιρία να εκτιμήσουμε τη μοναδικότητα που προσφέρουν τα βουνά και η φύση. Όταν βρισκόμαστε σε αυτά, ανοίγεται ένας κόσμος όπου η μοναξιά αποκτά εντελώς διαφορετική διάσταση. Μια εμπειρία που σπανίως μπορούμε να ζήσουμε στην καθημερινότητά μας. Η φύση δεν κρίνει, δεν απαιτεί, αλλά απλά υπάρχει με τον δικό της τρόπο, προσφέροντάς μας έναν ασύγκριτο χώρο απομόνωσης. Η ηρεμία των βουνών καταφέρει να ηρεμήσει το θόρυβο του κόσμου, αφήνοντάς μας να αφοσιωθούμε στην ομορφιά της φύσης. Η μοναδικότητα αυτών δεν αφορά μόνο την εκπληκτική θέα που προσφέρει, αλλά και τη συναίσθηση της απόλυτης ελευθερίας που νιώθουμε όταν βρισκόμαστε εκεί.